φρέσκο πορτοκάλι. Έχω κόλλημα μαζί μου, θέλει να το παντρευτώ. Μα βλέπετε, είμαι και νοικοκυρά και φασιονίστα. Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα καταπληκτικό, ανεπανάληπτο επεισόδιο Foodie Challenge! Σήμερα έχω την αγαπημένη μου influencer, fashion influencer Χριστίνα Αργυρού. Και το μοναδικό αυτό αγόρι που είναι και φίλος μου, είναι το είδωλο της Αθιένου, είναι γνωστός και ως Village Boy, Ανδρέας Χαρίς. Και θα δοκιμάσουμε viral kitchen hacks που βρήκαμε στο TikTok. Είσαι δική του TikTok. Εννοείται με δική του TikTok. Και θέλουμε να δούμε, ισχύουν τούτα που μας δείχνουν ή... Οπότε θα με στο κόμμα να δοκιμάσετε, να δοκιμάσουμε εμείς για εσάς. Φυσικά, όλα τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα για να σας δείξουμε τα hacks τα παραγγείλαμε από το Foodie Market εύκολα και γρήγορα. Χαρί μου, είσαι έτοιμος να σταρτάρουμε που λαλίτσες τα πιο κυπριακά σου? Είμαι πανέτοιμος, ανυπομονώ να δω τι έφτιαξε για σήμερα. Την ώρα που κόφκεις το κρεμμύδι. Ναι. Κλαίεις? Κάποτε γεμώνουν τα μάτια μου, καυκούμε, μετά με σφογγότα και ξανακλαίω. Θα μου φορήσεις αρχικά αυτό, το ωραίο έτσι hoodie Ναι. από το Foodie. Το δείξω εν τέλειον. Να βγάλω τώρα από τα πουλούθια. Έχω το. Τώρα που φορήσα το hoodie. Αν να κόψω κορμίτια και θα κλαίω. Όχι. Και τώρα θέλω έτσι λίγο να το περάσουμε αυτό. Τι είναι το κλειστοφοβία, δεν μπορώ. Δεν πειράζει, ένα λεπτάκι. Θα το βάλουμε κάπως έτσι εδώ. Σκυλάς της λύσας! Τρέξτε γρήγορα στο βουνό! Θα το περάσουμε. Να βγει η ψυχή μου. Ακούμε. Ναι, ακούεσαι μια χαρά. Εγώ μιλώ. Δυστυχώς. Το Θεό με πάει όταν με ακουμπάει. Τώρα έτσι όπως με κάνετε με τη στολή της Νάσας, με τι να φορούμε στολή της Νάσας για να κόφω από τα κρεμμύθια. Ρε, πώς το κάνω turn off, να σιωπά. Το τώρα κόφω τα δεν... Πέ μου, κλαίεις? Ούτε Δεν με κλαίω, τι να κάψω εγώ, πάω πιο πίσω. ούτε τα κρίζω. Περίμενε εσύ κανέναν καυκίσαι. Ναι, πρέπει να καυκούμε πολλά. Πέ μου να δούμε, δουλεύει. Εγώ δεν δουλεύει, αφού κάνουμε μετά με αυτή ψυχή μάλλον λίγο δουλεύει. Εν τω μεταξύ, έχει ακόμα ένα hack που υποτίθεται λένε ότι αν κόψεις το κρεμμύδι, πάλι δεν θα κλάψεις. Βρέχεις λίγο χαρτί κουζίνας, βάζεις το έτσι με δίπλα από το κρεμμύδι που θέλεις να κόψεις Ναι. και ξεκινάς να κόφεις. Και στέλνει θετική ναύρα. Δεν ξέρω, δεν κατάλαβα τι είναι το point. Εμένα έβαλε με να φορείς ολοκληρή στολή χούντι. Πώς είναι τώρα αυτή η Είσαι ψυχή μου. άλλο πράγμα είναι εσύ, είσαι ο πρωταγωνιστής. Γιατί με βάλεις για Γι' τα αυτό- δύσκολα, ναι. Κι εγώ δηλαδή πρωταγωνίστρια θα στριμωκτώ με τα τσικό. Είμαι πρωταγωνίστρια! Τώρα να δούμε αν δεν κλαις, τώρα μπορεί να μην πετύχει. Ρε, Να τα μάτια σου. ρε δουλεύει. Εντάξει, Έτσι- ούτε μυρίζει Ούτε εντάξει. μυρίζει καν. Αν πας το κρομμύδι μου φταίει. Όχι, αφού είναι με το άλλο. Τι? Το κρομμύδι Αφού σου που το άλλο. φταίει. Δεν κλαις. Μακάρι ούλες την οικοκυρέτα κοφκάτς με τσίρισια. Μα βλέπετε, είμαι και νοικοκυρά και φασιονίστα. Και το δεύτερο μας hack έχει να κάνει με πορτοκάλια. Αρέσκει μου χυμός πορτοκάλι. Για σένα που το κάναμε. Έχει χυμό μου να κάνουμε ελπίζω δηλαδή. χυμό που θα κάνουμε, Ωραία. αλλά πες ότι είναι και στίφτη. Πώς θα κάνεις το χυμό σου? Να το κόψω με το μασέρι και να πιάσω το τούτο και να το στρίφω έτσι. Έπαιρνα τα νύχια μου. Τέλειωσε. Να πονήσω το χέρι μου. Άντε τώρα με τα νυχούθια Πιο της. εύκολο hack. Θα το βάλουμε το πορτοκάλι Ναι. μέσα στο microwave για 20 δευτερόλεπτα Ναι. και μετά θα δεις. A little later. Έλα φέρ το κρουζί. Βράζει. Και τώρα, αφού έβρασε, και αν το και κάνεις το λίγο έτσι. Αφού το Τσαμαλίσεις το καλά, πιέζεις ναι. καλά, τώρα που εμαλάκωσε, Ναι. πιέζεις το τούτο να κάτσει μέσα. Δαμε μες στη μέση. Κάπου δάμε, κάμε το Να το έτσι για να δείξουμε, Γιώργο. γιατί φορώ άσπρα. Να το δείξουμε. Τώρα σπουρτούσινουν. Α, δεν μπήκε. Ναι, έτσι είναι που κάνουμε. Με μου πεις. Έτω, έρχεται. Να δοκιμάσω εγώ. Έτω ρε, τρέχει ρε. Τρέχει και λίγο μπόξο βασικά και λίγο μέσα. Φιλτράρει και τις κοκόρες σου το. Δουλεύει, αυτό είναι το σημαντικό. Βάλεις μετά και δυο Δουλεύει παγάκια. και κορέλα καταρρύφκεις το. Βάλεις μετά και δυο παγάκια μέσα και έχεις παγωμένο χυμό φρέσκο πορτοκάλι. Πορτοκάλι. Πώς έγινε το πορτοκάλι μας, το οποίο το έχουμε πιέσει για να βγάλει όλους τους χυμούς από μέσα του. Τελικά ίσως να Έβγαλε μην μας το δουλεύει. χυμό, ίσως να μην είναι και τόσο εύκολο hack. Ζηλεύω τους φοιτητές τώρα παντός, είναι πιο τυχεροί έχουν το φούτι ότι θέλουν 2 λεπτά για μέ, ό,τι ώρα και να είναι, παραγγέλνουν τα, πρωί γίνει τον καφέ τους, μεσημέρι το φαΐν τους, νύχτα το παγωτό γλυκό του. Ο πιο εύκολος τρόπος παραγγελίας, μάνα μου. Λοιπόν, εγώ βάλα τη μοδιά μου γιατί έχουμε να ετοιμάσουμε κάτι επικίνδυνο.
αυτή τη Βασικά- φορά. Βασικά είναι πώς να... Πάσεις αυγό και μετά πώς να ξεχωρίσεις τον κρόκο που το Ναι, ασπράζει. γιατί έχει πολλούς που κάνουμε διατροφή και ξέρεις προσέχουμε. Ναι, εμείς. Και θέλουμε να βάλουμε πολλούς κρόκους μέσα. Και το θέμα τώρα είναι ότι πρέπει να απομακρυνθώ εγώ. Πρέπει να το σύρεις που πάνω. Ναι. Και όπως είναι να κάτσει, Ναι. είναι σπασμένο, θα έρθεις να το ανοίξεις να με. Έλα πάμε. Όχι τόσο πάνω, για να και το σύρεις. Πόσον τόσο. Ναι. Τόσο Γεια σε σας, θέλω γεια σας, πολλά μένα. μου είσαι. 3, 2, 1. Α, έφτασε μέσα και τώρα να μου κάνω, σύρνω το μέσα. Ξεχωριστό, μην Α. σπάσει να μπουν μέσα τα τσόφια. Έφυγα τα τσόφια. Έχουν ασβέσει τα τσόφια. Τρώεις τα. Έτσι σημαίνει ότι πρέπει να τα Να τρώω. δυναμώσουν τα κόκκαλα σου. Ναι, υποτίθεται κάναμε το λίγο λάθος όμως. Έπρεπε να το πιέσεις έτσι και να το ανοίξεις. Δηλαδή το κορί έμπηκε μέσα τώρα. Εντάξει. Μια χαρούλα. Και τώρα υποτίθεται χαρούτι μου, να το κάνω τούτο. Ναι. Και να πιάσει τον κρόκο με τούτο το πράγμα. Έλα, επιτυχία! Και είναι επιτυχία! Εύκολο. Τέλειο! Επειδή κουραστήκαμε δαμε στην προσπάθεια μας να δείξουμε τούτο όλα τα hacks, για να μας ευχαριστήσετε, please κάνετε ένα like στο βίντεο. Και subscribe στο YouTube channel του Foodie. Πάμε στο επόμενο μας hack. Σκέφτομαι ότι κάνεις flat party. Ή pre-drinking στο σπίτι σου πριν βγεις για club. Ναι, Εντάξει, ναι, είσαι ναι, φοιτητής ναι, τώρα. ναι, ναι. Και θέλεις να πιεις μια μπύρα, θέλεις να πιεις κρασί, θέλεις να πιεις κάτι, αλλά δεν ήταν παγωμένο. Δεν το βάλες μες στο θάλαμο ή ούτε μες στο ψυγείο. Φαίνεται μου πολλά απλό το hack γιατί μόνο δύο πράγματα έχουμε δάμε. Τι θα κάνουμε για να το παγώσουμε μέσα σε το πολύ 15 λεπτά. Πρέπει να πιάσεις μια μηχανή, πως είπε ότι τον πάγο μας θα βάλουν τα Χριστούγεννα και ρίφκει η σονούθια και να το πηδήσεις έτσι πάνω του. Το λοιπόν. Καλά, άμα τα σε πάσω Ναι, με τούτο, να τα φύγουμε έτσι. άμα τα σε κοιμηθώ. πάσω έτσι. Αχα. Θα κόψεις χαρτί κουζίνας. Ναι, Κάμε το μόνος σου, να σου Εντάξει, λαλώ λοιπόν. οδηγίες. άρα να Για να πιάσω δούμε ότι όντως δουλεύει. και να τη λήξω μέσα και μου θέλω να παγώσει. Μάλιστα. Έχουμε κατά προτιμήσει στη συσκευασία, δηλαδή αν θα είναι τελεκεδάκι, γυαλί. Γίνεται και με τενεκεδάκι και με γυαλί. Με το πλαστικό δεν το δοκίμασα, αλλά με αυτά γίνεται. Και άμα το το κάνω. παίρνουμε αυτό. Και να βάλω στο air condition. Θα το βάλουμε να το βρέξουμε, Ναι. τούτον ουλόν το χαρτί. Και τώρα που το βρέξαμε το χαρτάκι μας, πάμε να το βάλουμε στο θάλαμο για 15 λεπτά. Να σε δω. 15 minutes later. Για να δούμε! Για να δούμε να είναι πάγος είναι όντως σε 15 λεπτά. Κάμε το. Καταρχάς του τον εκολλήσε πάνω. Ναι, να το βγάλουμε. Να γίνει unboxing. Α, έκαμε σαν τον Ρε, γίνεται πάγος. Τέλεια. Άρα τούτον το point ότι γίνεται πάγος. Ναι, και ότι μετά- παγώνει το χαρτί είναι εύκολα επειδή είναι βρεμένο και μετά παγώνει το που Και μέσα. παίρνει τη θερμότητα. Όχι, χριστιανή θερμότητα που μεταφέρεται. Μεταφέρεται θερμότητα. Μεταφέρεται θερμότητα, έτσι σε μάθαμε στο επιστήμη και περιβάλλον. Είναι το μεταλλώσιο το μάθημα στο δημοτικό. Δε το πόσο παγωμένο. Εσώνει σε 15 λεπτά γίνει και Ενώ ψήξεις τούτο πριν. επάγωσε λίγο, αλλά δεν είναι το ίδιο με τούτο. Σε 15 λεπτά πίνετε και έχετε έτοιμο. Και βάζεις το και λίγο κομμάτι. τζιν, βάλεις έτσι τα παγάκια σου και πίνεις τζιν pink grapefruit. Να πιούμε κανένα. Cheers! Cheers. Είμαι ένα κορίτσι μόνο, ολομόναχο στο σπίτι. Ανυπεράσπιστο. Ανυπεράσπιστο και δεν έχω τη δύναμη να ανοίξω αυτή τη μαρμελάδα. Τι κάνω! Αυτό το hack θα μας δείξει πώς ανοίγουμε τα βαζάκια. Που... τα βαζάκια που είναι δύσκολο να τα ανοίξει κάποιος που μπορεί, ξέρεις, να μην έχει πολύ Για να δω τα θεϊκό TikTok ήβρες για τούτον. Λέει το hack ότι βάζεις το χέρι σου εδώ, Ναι. βάζεις το άλλο στο χέρι εδώ, Ναι. πιέζεις. Τσακράς, ακούτε ένα τσακ. Έλα, έλα. 10 hours later. Θέλεις να δοκιμάσω εγώ να το ανοίγει με το τσακ. The next morning. Να, Να δοκιμάσω να ανοίξω έτσι. όχι. Πιέζει τα μέτια και ακούστε ένα τσακ. Εν τω μεταξύ, λοιπόν, Εμπούτε να μην σε κάνουμε και άνοιξε τελικά. Εντάξει, επιτυχημένο το hack σου. τελικά άνοιξε. Επιτυχημένο το Απλά hack σου. δεν ακούστηκε Το πα. το. Ακόμα ένα hack εκπληκτικό που είδαμε στο TikTok είναι τούτον που έχεις μια μπύρα ή Ναι, ας σε κάποιον ρωτήσω ποτό. κάτι πρώτα. Έχεις ξαναδοκιμάσεις να ανοίξεις μπύρα με τα δόντια σου? Όχι. Όχι. Δοκίμασα όμως να ανοίξω να το κάνω έτσι, ας πούμε, στην καρέκλα, να πάω στο τραπέζι και να ανοίξει. Και ανοίξε. Άνοιξε, ναι, με λίγη δυσκολία, όμως και συνοστήκε και λίγο η μπύρα. Αυτό που θα δείξουμε τώρα, μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Πάω ξανά. Πάνω. Δοκίμασε εσύ. Να!
Έτσι όλα στοιχεία μισό το ποτό, παρετούμε. Το παρατάω, δεν θέλω. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε ακόμα ένα foodie challenge βίντεο. Είδατε ποια hacks δουλέψαν και ποια όχι. Ξέρετε τι να δοκιμάσετε και διότι. Και να σας πω, μην τα πιστεύετε όλα που βλέπετε στο TikTok. Να πιστεύετε εμάς που τα δοκιμάζουμε και να αποθερούμε στο TikTok. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο από εμάς. Φιλιά πολλά! Φιλιά πολλά και τα λέμε.